Για το ξεκίνημα, τα πρώτα συμπεράσματα, γιατί καταλαβαίνουμε την πρώτη μέρα δεν μπορούν να βγουν και πολλά συμπεράσματα την πρώτη μέρα. Εντάξει, όχι σίγουρα, επειδή τους περισσότερους ποδοσφαιριστές τους γνωρίζω, η ομάδα έχει πολύ καλό υλικό. Θα προσπαθήσουμε να το αξιοποιήσουμε. Βέβαια, έχουμε και τις απουσίες μας που είναι παίκτες, ήταν μάλλον βασικοί στην 11η και έχουν πάρει περισσότερα παιχνίδια. Όταν θα επανέλθουν θα γίνουμε πιο δυνατοί, αλλά πρέπει να κοιτάμε τα παιχνίδια ένα-ένα. Φέρνουμε δουλίτσα, βλέπω. Περάσαν κάποια στοιχεία σήμερα ώστε να αντιμετωπίσουμε την Παναχαϊκή, ώστε να κατακτήσουμε όσο πιο γρήγορα, όσο πιο εύκολα να βάλουμε τον γκολ για να πάρουμε τους 3 πόντους της νίκης. Γνωρίζετε την Παναχαϊκή καθόλου, έχετε παρακολουθήσει φέτος την πορεία της? Είναι τελείως καινούργια ομάδα και εκεί. Δεν την γνωρίζω πολύ καλά, αλλά ξέρω κάποιους ποδοσφαιριστές, τους μεγάλους που παίζουν εκεί, που τους γνωρίζω, γιατί έχουν κάνει και αυτή ανανέωση. Τους μικρούς δεν τους γνωρίζω, όχι, αλλά θα πάρουμε τις πληροφορίες μας και θα είμαστε έτοιμοι για το παιχνίδι ώστε να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Έχετε περάσει πολλές φορές από τη Ζάκηθο, έτσι ως προπονητής άλλων ομάδων, νομίζω και της Παναχαϊκής και του Αστέρα Βλαχιώτη, νομίζω πιο πρόσφατα. Έτσι. Γνωρίζετε τη Ζάκηθο, τη δυναμική της, τι θέλετε, αυτό που θέλετε να περάσετε στην ομάδα? Αυτό θέλω να περάσω επειδή έχουν υποθεί κάποια σχόλια. Βέβαια, εμένα δεν με αγγίζουν, εγώ κοιτάω τη δουλειά μου, είμαι επαγγελματίας. Το είδατε κιόλας ότι παρότι είχα επιτυχία η ομάδα στη Ρόδο, δεν μου άρεσαν κάποια πράγματα. Νομίζω ότι η Ζάκυνθος έχει τη δυναμική, έχει κόσμο και τους θέλουμε όλους κοντά ώστε να πετύχουμε το στόχο η ομάδα. Και ο στόχος είναι στην πρώτη φάση η ομάδα να πάρει την πρώτη θέση. Και μετά θα δούμε για τη δεύτερη φάση, είναι πολύ αργά. Στην πρώτη φάση λοιπόν ο στόχος μας είναι να πάρουμε την πρώτη θέση. Με τη βοήθεια του κόσμου και της διοίκησης που είναι κοντά. Πώς το βλέπετε γενικά, τις ομάδες που έχει? Βλέπουμε πάρα πολλές ομάδες δυνατές από την Πελοπόννησο και η Κόρινθος που θα αντιμετωπίσετε στο δεύτερο γύρο, ναι, και άλλες ομάδες. Σίγουρα υπάρχουν πολλές ισοδυνάμες ομάδες, αλλά η διαφορά βλέπω ότι επειδή ήταν και στον άλλο όμιλο το δικό μας, η διαφορά είναι ότι όσοι έχουν καλούς μικρούς, εκεί έχουν ένα προβάδισμα ώστε να παίξουν καλύτερα και να βγουν καλύτερα πράγματα μέσα στον αγώνα ώστε να κερδίσουν το παιχνίδι. Και τελευταία ερώτηση, αν έχετε καμία εικόνα για τους τραυματισμούς που είπατε στην αρχή, αν είδαμε ότι και ο Αστραζούλος και ο Σίλβα δοκίμασαν να παίξουν, που ακούσαμε ότι είχαν κάποιους τραυματισμούς, πώς θα βλέπετε τα πράγματα? Θα λείψουν, θα μειωθούν τουλάχιστον οι απουσίες? Για το ΣΕΑΛΕΣ. Όχι για το ΣΑΟ και για το Σίλβα ακουσα. Όχι. Ο Σίλβα είναι κανονικά. Ο Σίλβα είναι κανονικά. Ο Σασόπουλος είναι εδώ. Νομίζω ότι θα είναι έτοιμο να παίξει το παιχνίδι. Έβγαλε την προπόνηση κανονικά. Τώρα για το ΣΕΑ είναι από ό,τι μου είπαν θα θέλουμε ακόμα μέρες. Και είναι βέβαια απουσία για την ομάδα. Αλλά θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε το κενό αυτό με άλλους παίκτες που έχει η ομάδα ώστε να τα απεξέλθει να πετύχουμε την νίκη. Τέλεια.